Καλημέρα. Σήμερα βρισκόμαστε στο χώρο του φίλου μου του Γιώργου, ο οποίος έχει ένα πολύ ενδιαφέρον project και τον βοηθάμε σε αυτό να το τελειώσει επιτέλους, γιατί πολυμερείς το χτίζαμε, το βράδυ γκρεμιζόταν. Το παλεύει εδώ και 8 χρόνια περίπου και έχουμε αναλάβει κάποια πραγματάκια εγώ και ο φίλος μου ο Κώστας να του κάνουμε. Έχουμε αναλάβει να του τελειώσουμε κάποια πραγματάκια σε ό,τι αφορά το εσωτερικό του και ευελπιστούμε φέτος το 26 να τελειώσει επιτέλους. Πας και κάνουμε κανένα αγώνα. Το αυτοκίνητο έχει δει και καλύτερες μέρες νομίζω. Έχει γίνει αποθήκη και εδώ πρέπει να γίνουν κάποια συμμαζεματάκια. Εδώ στο ταμπλό πρέπει να φτιαχτεί το ταμπλό το οποίο έχει μπει στο πρόγραμμα να γίνει. Μάλλον θα γίνει από ανθρακόνημα. Θα περαστούν μετά οι διακόπτες του πάνω στο ταμπλό και μετά νομίζω είναι έτοιμο να πάει για προγραμματισμό. Σήμερα θα κάτσουμε να κάνουμε τις βάσεις των καθισμάτων, οι οποίες έχουν κοπεί σε λέιζερ. Σε έχει σχεδιάσει ο φίλος μας ο Κώστας και εγώ έχω κάνει μόνο κάποιες μικρές διορθώσεις για να ταιριάζουν στις τρύπες του αυτοκινήτου. Και τώρα θα τις εγκαταστήσουμε, θα τις βάψουμε πρώτα μάλλον, γιατί δεν είναι όμορφες, οπότε πρέπει να σιγά σιγά να πιάνουμε δουλειά. Αυτές εδώ είναι οι βάσεις. Είναι από λαμαρίνα, τώρα δεν θυμάμαι πόσο χιλιοστά, 5, μάλλον 5 πρέπει να είναι. Έκατσα και τις λιμάρισα για να φύγουν τα γρέζια και τώρα θα πάμε να τις ασταρώσουμε και να τις βάψουμε. Τώρα θα μοντάρω τις βάσεις στο κάθισμα, να δούμε άμα ταιριάζουνε. Θέλεις βοηθός, βλέπουμε. Για αυτόν. Τις βιδώσαμε. Εντάξει, δεν τις καργάραμε, φυσικά εννοείται. Βάλαμε 3 αντί για 4. Να δούμε πώς κάθεται αρχικά. Να δούμε άμα θα βολέψει τον Γιώργο. Πρέπει να έρθει να το δει. Η αλήθεια είναι ότι θα μπορούσε να πάει και λίγο πιο κάτω, γιατί ο Γιώργος είναι υψηλός. Τώρα το θέμα είναι ότι το κράνος ίσως δεν ξέρω κατά πόσο θα το βολέψει, γιατί θα χτυπάει εδώ στο roll bar. Πάντως, σαν θέση οδήγησης, για μένα και για τον Γιώργο σίγουρα θα είναι καλή. Εντάξει, για μένα ίσως εγώ ήθελα λίγο πιο μπροστά για να φτάνω καλύτερα το τιμόνι. Αλλά δεν θα δικά εγώ θα είμαι εδώ δίπλα που λείπει το κάθισμα. Πάμε να βάλουμε και του συνοδηγού το κάθισμα να δούμε πώς θα κάτσει. Του συνοδηγού το κάθισμα είναι πιο φαρδί και πιο μεγάλο. Είναι για μεγαλύτερα παιδάκια. Βέβαια, εγώ είμαι μικρό παιδάκι, δεν είμαι τόσο μεγάλο. Να δούμε πώς θα κάτσει και αυτό. Μετά από πάρα πολύ κόπο, επιτέλους τα καθίσματά μας μπήκανε. Αυτό το κάθισμα είναι large μέγεθος, οπότε εγώ κολυμπάω εδώ μέσα. Ελπίζω ότι δεν θα κουμπάει το κράνος εδώ στο roll bar. Και είναι πολύ ψηλά, η αλήθεια είναι, αλλά δεν μπορεί να κατέβει άλλο το κάθισμα λόγω του ότι βρίσκει στο roll bar. Και δεν έχουμε άλλο χώρο, δυστυχώς. Είμαστε τσίμα. Και εδώ και εδώ. Βάλαμε τη μία βάση ανάποδα, αλλά νομίζω κάθεται καλά.
Οκ, τώρα έχει αρχίσει να παίρνει μορφή νομίζω, αφού μπήκαν και αυτά. Σίγουρα μένουν ζώνες. Να συμμαζευτεί αυτό εδώ το χάλι και βαράμε μίζα. Επιτέλους τελειώσαμε, με πέτρεψε πάρα πολύ, αλλά το αποτέλεσμα νομίζω είναι πολύ καλό. Άρεσε και στον Γιώργο, κάθεται πολύ καλά, καλύτερα από πριν με τις παλιές φάσεις. Οπότε είμαστε σε καλό δρόμο και τώρα το επόμενο βήμα είναι να τελειώσουμε επιτέλους τα ηλεκτρολογικά και να βάλουμε μπρος. Αυτό ήταν για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο.